τρία και λόγω. Έτσι σε φτάνει. Θέλω πολλά λόγω, τρία λόγω. Πάμε, έτσι. Χέρι, πόδι, πάμε. Πόδι, έτσι. Χαμηλά θέλω, χαμηλά, σημεία. Έτσι, χαμηλά. Σε φτάνει. Εδώ, low λοιπόν. Low. Είδα στις τέρμες. Είδα. Για τον επόμενο αγώνα μπορείτε να διαβάσουμε για την επιτέλεσή μας και την συγκεκριμένη μάχη της θάλασσας και την κάθε όργανωση του δημοσίου παράσιτου. Σεφκάν. Δεν έγινε τίποτα. Εκεί, το χέρι σου εκεί. Εδώ το χέρι σου. Αυτά τα έξω. Τρία low λέω. Τρία και low, κάτω. Πέταγμα τρία low. Low, χαμηλά είναι το low, ρε κάνει. Απ' την άλλη πλευρά, με το πίσω πόδι. Χέρι και πόδι, τρία και low, πάμε. Χέρι και πόδι. Τώρα! Περιμένει! Ξεκίνα με το χεράκι σου. Και πόδι μετά, και πόδι, έτσι, και ποδαράκι. Μπράβο, πάμε ρε. Πόδι! Πάτε καλά στα πόδια. Κουράστηκε! Είναι σούλα, πάμε. Έτσι, μπλοκ. Ξανά! Πάτε στα Ξανά! πόδια. Έτσι, πόδι. Τρία low, πέτα το. Έτσι, σημεία, εκεί, πάμε. Κάνα τσεκιλί. Εντάξει. Έτσι, χέρι και πόδι. Προς την έσου. Δοκίμασε τη βήματα. Έτσι, προς πίσω και παίζεις. Το διάρρη από πάνω. Έτσι, πάμε, κάτω. Με χέρι πρώτα. Πάτα τα χεράκια σου. Πάτα, έτσι, ωραίος. Και πόδι. Και ποδαράκι με τα γρήγορους να είσαι. Έτσι. Σε φτάνει. Με χέρι θα ξεκινάς πρώτα, με χέρι, πάμε. Χέρι και πόδι, κάτω. Γρήγορο. Μην μένεις εκεί μετά, έτσι. Πάμε. Çok sağ ol, kaçtı. Πάμε, 1, 2, 3 και low, κάτω. Και πόδι. Έτσι, ωραίος, μπράβο, ωραίος. Πολύ ωραία, πάμε, μπες. Έτσι, προσπίσεις και μπαίνεις, πάμε. Εσύ. Έτσι, μπράβο. Έτσι, ωραίος, πάτα καλά. Πάτα καλά στα πόδια σου. Πάτα καλά στα πόδια σου. Πάμε κινησούλα, πάμε, έτσι, έτοιμος. Μπράβο. Κλειστός, μπράβο, πάτα καλά, έτσι. Και ένα ποδαράκι μετά, πάμε. Χέρια και πόδι. Έτσι, έτοιμος, βλέπεις, έτσι. Πόδι. Και ένα ποδαράκι. Και ένα πόδι. Μην μένεις εκεί. Έλα. Πάμε. Εσύ με φύγεις. Çok güzel. Το νεράκι που ποιο είναι? Εδώ. Ne yaptı bu deli? Για τον αγώνα νούμερο 35 στο Ring Οίο να προσέλθουν οι αθλητές Κόκκινη Κόκκινα, Ασφαλίτης Ιορδάνης, Αθλητικός Σύλλογος Μυρμηγκόνες, Βλέτονία, Σατσιάν Μιχάλη,
Χέρι και πόδι. Κλείσε καλά και πες. Πάμε. Έτσι. Μάλεψε. Πόδι. Ίσια τα χεράκια σου. Ίσια. Πάμε. Το διάρρη σου. Μέσα. Έτσι. Πάντα καλά. Και ένα ποδαράκι θέλω. Και ένα ποδαράκι μετά. Έτσι. Πάντα καλά. Μπροστινή όταν έρχεται. Έτσι. Έξυπνα. Πάμε. Χέρια ψηλά. Πάμε σιγά σιγά. Προσποίηση. Προσποίηση. Πάμε. Πάμε λίγο, έμεινε, πάμε. Έτσι. 3 και low, κάτω. 3 και low, πάντα καλά. Πάντα, βρες την απόσταση βρες. Πάμε. Πάμε. Πάμε σε φκάν, σήκω τα χέρια και πες. Πάμε. Μην ορμάς έτσι. Σε φκάν. Σε φκάν, εδώ. Μην ορμάς έτσι. Προσποίηση και μπαίνεις. Μην τρέχεις πάνω του. Εγώ σου το ξαναμένω έτσι. Έξυπνα, πάμε. Ξαναδεί κόρκα το πάνε. Μπράβο ρε. Έτσι, ωραία. Έξυπνα. Πάμε εσύ. Λίγο ακόμα, μπρος πίσω. Έτσι. Μπρος πίσω. Πάτα. Έτσι, ωραίος. Πάμε. Προσποίηση. Πάμε τα χεράκια σου. Πάμε, μην περιμένεις. Πάμε λίγο πιο κοντά. Έτσι, ωραίος. Άσο 2, μπαμπά. Πάτα άσο 2 μέσα. Νικητής, κόκκινη γωνία, Ισβάν Σεφκάν. Συγχαρητήρια.